Όχι, είχαν όλοι πωλήσει στον Κάβα Αντώνη. Εγώ Κάβα Αντώνη τον άφησα 3 φορές και όποτε τον έχω περάσει 13 φορές έχω πάρει τα ίδια πράγματα. Ναι, ναι. Ξεκινήσαμε τον αγώνα. Αφού είδαμε τον καιρό ότι θα είναι τέλος πάντων απογοητευτικός, είπαμε θα φάμε ήττα άλλη μια φορά, γιατί και στον προηγούμενο αγώνα κάπου εκεί στην Αίγινα ανοιχτά πάλι την πατήσαμε και κάτσαμε άλλες 3 ώρες μέχρι να μας έρθει ένα κοριάζει να πάμε στην Ύδρα. Αυτή τη φορά ξεκίνησα με εντελώς διαφορετική λογική. Έφυγα για ανατολικά, έγλειψα σχεδόν τη Τζαμαδούρα στην εκκίνηση και ήμασταν 3 σκάφη τα οποία φύγαμε προς το ελληνικό. Ναι. Το ένα ήταν ο Κατσάβαλος, ένα πλήρωμα από το ΝΟΕΦ και άλλο ένα σκάφος με καρπομπανιά, δεν το είδα ποιο ήταν. Το πρώτο τάκ έγινε περίπου στο 1 μίλι, δεξίνεμι. Αλλά φροντίζαμε να είμαστε πάντοτε εκεί γύρω στις 30 με 35 μοίρες για να μην ξεσέρνουν προς το αεροδρόμιο. Ναι. Έγινε άλλο ένα τάκ πάλι με αριστερά τον καιρό. Το ταξίδι στο ένα ήταν αργό, θα έλεγα εκεί ταξιδεύαμε γύρω στα 4-4,5, στο άλλο πηγαίναμε 5,5 στην αρχή. Αφού είδα ότι έκανε ο πρώτος το τάκ, αυτός που ήταν δεξιά μου, και είδα κατά πού πάει η κατάσταση, προτίμησα να το κάνω μισό μίλι μετά. 1 μίλι πάλι αριστερίνεμος, ξανά δεξίνεμος και κατάφερα έτσι να ανέβω μέχρι σχεδόν το Καβούρι. Δεξίνεμος, δηλαδή πήγαινες προς βουλιαγμένη μεριά. Βουλιαγμένη μεριά. Κρατήθηκα όλο αριστερά. Ενώ όλοι οι υπόλοιποι πήγαιναν προς Αίγινα. Πήγαιναν δεξιά, ναι. Κάνει το τάκ στην κλειφάδα κοντά, το σκάφος με τα κάρμπον, και βλέπω τελικά ότι έχει πολλά όρτσα αυτό το σκάφος, εγώ δεν μπορούσα να τα ακολουθήσω. Έκανα κι εγώ μετά την ουρά του πάλι άλλο ένα και στη συνέχεια αφού έκανα γύρω στα 2 μίλια και πηγαίναμε, έβλεπα δεξιά μου το κατσάβαλο αυτό το παλικάδι που το λένε, είδα τελικά ότι με πήγαινε κάτω από τον τούρλο, σαν πορεία σου λέω. Όχι, λέω, δεν γλυκαίνομαι με αυτό, ότι έχω λίγο καλύτερη πλεύση, ξαναγυρνάω πάλι δεξίνεμος και βγήκα μέχρι σχεδόν κάτω από το Καβούρι. Ναι, χαμηλά πολύ. Ναι, πολύ χαμηλά. Και μετά ανεβαίνω γύρω στα 5 μίλια, 6, ξανακάνω πάλι ένα τάκ και βρίσκομαι σχεδόν κάτω από τις φλέβες, να φανταστείς. Ναι, ναι. Εκεί είχα πάντοτε σταθερό καιρό, ταξίδευα δηλαδή δεξίνεμος γύρω στα 2,8, ήταν αργή πλεύση, αριστερίνεμος πήγαινα 5-5,5. Ναι. Βλέπω στο βάθος τους πρώτους να κάνουν τάκ στον τούρλο, ναι, και ξανά πάλι τάκ. Δηλαδή έκανα ουσιαστικά 5 τάκ και πήγαινα αριστερίνεμος μέχρι να με βγάλει ανοιχτά από την Αίγινα, πολύ ανοιχτά. Ναι. Εκεί δεν τα άλλα σκάφη, ξέρω εγώ, είναι σταματημένα. Τα άλλα σκάφη ήταν πολύ μακριά. Ήταν δηλαδή, μιλάμε τώρα πάνω από 6 μίλια, 5-6 μίλια πρέπει να ήταν. Ναι. Πέρασαν ένα Seajet κάποια στιγμή, μου έκανε έναν γεματισμό περίεργο, πέρασε ένα μεγάλο πάλι πλοίο της γραμμής, ξανά προτιμούσα τις φλέβες όταν ερχόντουσαν τα σκάφη να είμαι αριστερίνεμος για να έχω ταχύτητα. Ναι, ναι. Αυτό που έπαιξε μετά ο αέρας, πήγαινα 2,8 ναι, και με το που αποφάσισα να γυρίσω πάλι σε αριστερίνεμος, με βρήκε κάπου στην Αγία Μαρίνα, αλλά πολύ ανοιχτά. Είχε καλμάρι αρκετά εκεί. Στην Αγία Μαρίνα εκεί ήταν και όλοι οι υπόλοιποι. Όχι, στην Αγία Μαρίνα εννοώ στο ύψος της Αγίας Μαρίνας. Αλλά εγώ ήμουνα 6-7 μίλια μέσα. Ναι, ναι. Αριστερίνεμος πια, αρχίζω και ανεβαίνω. Ναι. Και με πιάνει ένας καιρός ο οποίος έβγαζε μέχρι και 15 μίλια αέρα. Έφτασε 15 μίλια. 15 μίλια αέρα. Τι ώρα με παίρνει ο νιώτης ένα τηλέφωνο κάποια στιγμή
Και με ρωτάει πού είσαστε και λέω εμείς έχουμε αέρα εδώ που είμαστε αν κοιτάξεις αριστερά σου στο βάθος κλπ. Και είχαμε στις 2 η ώρα περίπου το πετροκάραβο. Αυτό συνεχίστηκε για 1,5 ώρα αυτή η καλύπλευση. 1,5-2 ώρες. Ναι. Σερί. Ναι. Γλύψαμε την πλατεία από κάτω. Σε τι γωνία τον έχεις τον αέρα? Δηλαδή το μια πήγαινε πια. 35 μοίρες και μετά 40. 45. Φαινόμενο τώρα, έτσι. Φαινόμενο. Δηλαδή άρχισε να ανοίγει η πλεύση, ας πούμε. Την άνοιγα εγώ. Γιατί έβλεπα ότι είχα καβατζάρει σχεδόν το μισό φόρο. Ναι. Έτσι. Ναι. Όταν άρχισα να κατεβαίνω, τότε άρχισα να βλέπω τα σκάφη. Πρέπει να μέτρησα καμιά δεκαριά εγώ κάπου στον Καβαντώνη. Ναι. Τον Καβαντώνη όμως εγώ τον είχα πάρα πολύ μακριά. Τους έχεις αφήσει αυτούς, ναι. Ναι. Εκεί είχα πάντα σταθερό αέρα, έτσι. Ναι. Με το που περνάω την πλατιά, μαχαίρι κόβεται. Από το πετροκάραβο δηλαδή πέρασες νότια και ανατολικά. Νότια και ανατολικά. Πόσο μακριά από το πετροκάραβο? Πέρασε σου λέω στην πλατιά, την έγλειψα, την πλατιά 300 μέτρα. Ναι. Πάνω από την πλατιά. Ναι, δηλαδή από τη μεριά της Έγινα. Τι ώρα ήσουν εκεί στην πλατιά? Στην πλατιά έφτασα γύρω στις 9.30 ώρα. 9.30 κάπου εκεί. Μετά είχα για τουλάχιστον 1,5 ώρα χαζόφερνα, δηλαδή πήγαινα μία για τα λουτρά, μία για πάνω. Και ήθελα να πιάσω οπωσδήποτε το Στεριανό, γιατί πάντοτε θυμάμαι και με το γιαμπαλάκι που έγκλειθε το νησί και μου έλεγε από παλιά, μου λέει μην το αφήνεις το νησί το απόγευμα, ό,τι έχει θα σου βγάλει και θα στο βγάλει πιο. Λοιπόν, εκεί ταλαιπωρήθηκα μέχρι και τις 11 η ώρα, εκεί έβγαλε γύρω στα 3 μίλια αέρα και άρχισα πια να μπορώ να γυρνάω. Και πήγες στο στενό εκείνη την ώρα? Όχι, στο στενό πήγα πολύ αργότερα. Κατά τις 12 η ώρα είδα τα πρώτα σκάφη να έρχονται με μηχανές τα περισσότερα. Ναι. Με περάσαν πολλά σκάφη εκεί. Με τη μηχανή πρέπει να μας είδαν και πάρα πολύ. Ναι. Αρχίζει και ανεβαίνει γύρω στα 5 μίλια, 6 μίλια αέρας. Έκανα 6 τάκ για να περάσω το φάρο. Πήγαινα μία στα λίμματα, μία έγκλυφα, μία από εδώ, μία από εκεί. Το λευκό φάρο, Ναι, στην είσοδο. Εκεί ταλαιπωρήθηκα, θα έλεγα, πάνω από μία ώρα για να τον περάσω το φάρο. Ναι. Και με το που μπήκα μέσα, πάλι με 2, μέσα στο διάβλο έκανα άλλα 2. Ναι. Αλλά δεν πήγαινα από τη μεριά της Πελοποννήσου, γιατί... όχι, γιατί μου λάρωνε εντελώς, έβλεπα το σκάφι, δεν έπεφτε. Είχα πολύ καλύτερη πλεύση αριστερά. Εκεί στο διάβλο, αφού πέρασα τον διάβλο, εκεί έγινε το πατατράκι γιατί πέφτει εντελώς ο αέρας. Ναι. Και έχει ένα ρεύμα, έχω ανοίξει τα πανιά εντελώς και αρχίζει τώρα το ρευματάκι και με πάει. Γέρνουμε λίγο από εδώ, καθόμαστε λίγο μονόπαντα, λίγο από εκεί, να κάνω και πεταλούδα κάποια στιγμή. Πόσα άτομα? Τρία σύνολο. Ναι. Τρία σύνολο. Ο Φράγκος, ο Φραγκόπουλος και ο Παναγιώτης ο Αμπατζής. Εκεί είναι παιδιά τα οποία εντάξει είναι δοκιμασμένοι τουλάχιστον στο κομμάτι της αντοχής. Και κάποια στιγμή βλέπω, εντάξει, την ώρα που μπαίνα μέσα εκείνο το μετεωρίτη, δεν ξέρω αν τον είδαν όλοι, υπήρχαν και άνθρωποι οι οποίοι, ξέρεις, ψανότησε, μας έκανε τα πανιά, αυτά, και την ώρα που είμαστε έτσι, ξέρεις, ξεβράκονται και πάμε με το ρευματάκι, πέρασε και το μαδερκέα από αριστερά μας, το είδα εκεί, έριξε και ένα φως. Και την ώρα που φτάνουμε γύρω στο μισό μίλι από τον τερματισμό, έρχεται πάλι ένα αεράκι από βόρειο, θα το έλεγα, βόρειο, και πήρα τερματισμό 2 και μισή, 28 κάπου εκεί. Τι όριο είχες για τερματισμό? Είχα νομίζω άλλα 40 λεπτά μετά. Ναι. Άλλα 40 λεπτά μετά. Δηλαδή... Ήταν μια οδύσσια, εγώ εντάξει πάντοτε ξέρεις το εξαντλώ όσο μπορώ, δηλαδή το έβλεπα ότι πόσο μπορούσα να το παλέψω και πάντοτε πίστευα ότι ένα Στεριανό θα τον βγάλει. Και γιατί όπως ξέρω πάντοτε στα Μέθανα και όλη η περιοχή έχει μεγάλες θερμοκρασίες και πάντοτε βγάζει έναν αέρα από την Πελοπόννησο. Αλλά προτίμησα να είμαι καμιά, θα το έλεγα, μισό μίλι κάτω από τον πόρο,
γιατί αυτός ο αέρας που έρχεται από πάνω είναι λίγο πιο ενισχυμένος, χωρίς σχηματισμό και μπορείς να γυρίσεις τους σκάφους, γιατί δεν γυρνάνε και εύκολα αυτά τα πάντα. Εντάξει, εγώ δεν ήξερα ούτε τι και πώς, τι τερματίζανε, ποιοι δεν όχι. Είχα πιστέψει ότι το σκάφος με τα κάρβουντα πανιά που έφυγε από μένα θα είχε καθαρίσει, θα είχε φτάσει κάτω. Όχι, είχαν όλοι κολλήσει στον Κάβο Αντώνη. Εγώ Κάβο Αντώνη τον άφησα 3 φορές και όποτε τον έχω περάσει 13 φορές έχω πάρει τα ίδια πράγματα. Δηλαδή κάνει ένα περίεργο γύρισμα εκεί πέρα και νοτιά να έχει, πάει και μπαίνει προς το στενό. Γιατί τι κάνει, είναι περίεργο. Η Αίγινα βγάζει πολύ θερμοκρασία και βγάζει ένα αέρα προς τα έξω, ενώ ο αέρας που έρχεται προς τα μέσα κάποια στιγμή δεν το φτάνει ποτέ και κάνει ένα μικρό γύρισμα και έχει ένα τρομερό ρεύμα πάντοτε εκεί πέρα, όπως και εδώ το κανάλι έχει πολύ ρεύμα. Εμάς μας πήγαινε το ρεύμα πάνω από μισή ώρα, δηλαδή από το φανάρι μέχρι τον τερματισμό κάναμε περίπου μια μισή ώρα να φανταστείς. Από το φανάρι που μπήκαμε μέσα μέχρι τον τερματισμό περίπου μια μισή ώρα. Είσαι μόνος που θα ανέβει στο βάθρο, Δεν ξέρω. Εγώ, εντάξει, και άλλη φορά και ύδρα που έχω τρέξει πολλές φορές και με άλλο σκάφος, θέλω να πω, εντάξει, το πολεμάω, παιδί μου, τέλος. Και ότι με αυτά τα μέσα που έχω. Εντάξει, το σκάφος αυτό είναι βαρύ, είναι βαρύ σκάφος. Είναι να πάρει λίγο ταχύτητα, από εκεί και πέρα μπορεί και τη διατηρεί. Φτάνει να μην κάνεις καμιά χοντράδα και το στραγγυλίξεις, κάνεις καμιά αναποχή. Ναι, πάντως εντάξει, φαίνεται ότι εχθές αφού ήσουν μόνος που ακολούθησε τέτοια πορεία. Ναι, μου έκανε εντύπωση ότι και το άλλο του σκάφος με ακολούθαγε κάποια στιγμή, αλλά προτίμησε να γυρίσει προς την Αίγινα. Ενώ εγώ έφυγα, γιατί έλεγα ότι δεν μου πάει η Αίγινα, ρε παιδί μου, γενικά πάντοτε. Και προχτές που γυρνάγαμε από την Ύδρα, πάλι ταλαιπωρήθηκα. Και στο κατέβασμα στην Ύδρα έφαγα 2,5 ώρες εκεί μπροστά στην Αγία Μαρίνη. Το σημείο αυτό είναι γνωστό. Είναι λίγο έως πολύ. Γενικά εγώ δεν το συμπαθώ καθόλου το κομμάτι αυτό και λέω φύγε μακριά. Εντάξει, έκανα παραπάνω μίλια, αλλά αν εξαιρέσεις ότι σταμάτησα, αν δεν σταματούσα αυτές τις 2 ώρες εκεί μετά την πλατιά, πίστεψέ το και συνέχιζε αυτός ο αέρας, θα ήμουν μέσα 10:30. Ναι, 10:30, τέτοιο χρόνο δηλαδή θα έκανα. Θα ήταν εντυπωσιακό. Καλά, και τώρα είναι εντυπωσιακό, έτσι. Ναι, είναι εντυπωσιακό, αλλά για μένα, ξέρεις, επειδή έκατσα και μια μισή ώρα έτσι, χαζολογώντας γύρω-γύρω και παλεύοντας να πάρεις ένα θρώισμα για να ξεκολλήσεις, τι να πω, εντάξει, καλό είναι. Οπότε να πούμε καλή επιτυχία και στον γυρισμό τώρα. Ναι, εντάξει, όρτσα θα είναι, θα πάλι με το ίδιο σκεπτικό, γιατί πρέπει να κοιτάξεις. Εχθές εντωμεταξύ, έχω μια φίλη που είναι στον πύργο ελέγχου, στο αεροδρόμιο. Και μου δίνει τον καιρό, δηλαδή της πήραμε 2 φορές και μας είπε ότι μην ζυγώνεται εκεί, έβλεπε κάτι κοιλίδες περίεργες. Ναι, και μας είπε όμως ότι θα έχει 3 με 4 μίλια ανοιχτά από την Αίγινα. Ναι, και γι' αυτό λέω, άσε, ας το κρατήσω. Είχες αεροπορική πρόβλεψη. Ναι, όχι. Ήταν η Αντιγόνη η οποία δεν μπορούσε να έρθει, δεν έχω πάντοτε το πλήρωμα, αλλά δούλευε χθες. Και έτσι μας βοήθησε πολύ αυτό, το ότι δεν πήγαμε πολύ κοντά καθόλου. Οπότε καλή επιτυχία και στο γυρισμό. Ναι, ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά.